Θα σας δείξω κάτι μοναδικό. Ο κύβος του Ρούμπικ. Πόσοι από εσάς έχετε παίξει με ένα τέτοιο κύβο? Σηκώστε το χέρι. Ωραία. Πόσοι τον έχετε λύσει? Πόσοι μάθετε να τον λύνετε μέσα από τα βίντεο μου στο YouTube, έτσι να δω αν υπάρχει καθόλου fan club? Κάτι γίνεται, ωραία, τέλεια. Πόσοι επίσης... Θα την κάνω αυτή την ερώτηση. Πόσοι μετά από ένα απόγευμα προσπάθειας και δυσκολίας καταλήξατε να πετάξετε τον κύβο στον τοίχο ή ακόμα χειρότερα να τον λύσετε βγάζοντας τα αυτοκόλλητα? Σας κατάλαβα, να ξέρετε όσοι είστε. Σας είδα. Τέλος, πόσοι δεν γνωρίζετε τι ακριβώς είναι ο κύβος του Ρούμπικ? Ωραία, θα σας εξηγήσω. Ο κύβος του Ρούμπικ είναι ένα παιχνίδι. Ο πιο διάσημος γρίφος. Ανακατεύουμε τυχαία στις πλευρές και συνέχεια κουνώντας τα οριζόντια και τα κάθετα επίπεδα, προσπαθούμε να φέρουμε τα κουτάκια με το ίδιο χρώμα στην ίδια πλευρά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πίσω από την αθώα και παιχνιδιάρικη όψη του βρίσκεται ένα παιχνίδι γνώσης, λογικής και μαγείας. Δεν είναι τύχιο άλλωστε ότι η αρχική του ονομασία δεν ήταν κύβος του Ρούμπικ, αλλά μαγικός κύβος. Και πράγματι είναι. Wow! Ένα χειροκρότημα και στο ντομάτο έπιασε. Πες την πρόβα που έπεσε. Δεν ήταν όμως αυτό το μοναδικό που σας ανέφερα προηγουμένως. Θα χρειαστώ λίγη βοήθεια και θα ήθελα να προσκαλέσουμε με ένα ζεστό χειροκρότημα την Έλενα, που είναι από την παραγωγή και θα μας βοηθήσει. Έλενα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να διευκρινίσουμε στους θεατές ότι δεν έχουμε προετοιμάσει, δεν έχουμε συνεννοηθεί, δεν έχουμε σχεδιάσει κάτι, έτσι. Το είπες λίγο καχύποπτα, αλλά οκ, θα κάνουμε skip. Βέβαια, θα αποδειχτεί συνέχεια ότι και να θέλαμε δεν γίνεται. Το μόνο που θα σου ζητήσω είναι να καθίσεις αναπαυτικά και να λύσεις μερικούς κύβους. Να τους μπερδέψεις, ενώ μην ανησυχείς. Κάθε φορά που θα απλώνω το χέρι μου, θα μου δίνεις τον κύβο και θα συνεχίζεις με τον επόμενο. Και αυτό θα συνεχίζεται ξανά και ξανά. Εντάξει, ανακάτεψε. Τέλεια. Πού θα έλεγες να ξεκινήσουμε να τοποθετήσουμε τον πρώτο κύβο? Εδώ, Θα σε πάω λίγο πίσω στο χρόνο, όταν είδα για πρώτη φορά ένα κύβο του Ρούμπικ. Καθόμουν και έπαιζε ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια, το Super Mario. Το γνωρίζουμε? Όντως. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Τον αγαπούσα, παιδιά. Ήταν ο ήρωάς μου. Έτρεχε, έκανε άλματα, μεγάλωνε με τα μανιτάρια και όλα αυτά για ένα όνειρο. Είχε ένα μεγάλο όνειρο, να σώσει την πριγκίπισσα. Το παιχνίδι μου λοιπόν διακόπηκε εκείνη τη μέρα όταν είδα ένα κύβο του Ρούμπικ πάνω στο τραπέζι. Δεν ξέρω ποιος τον άφησε εκεί, αλλά για μένα ήταν σαν να εμφανίστηκε μαγικά. Πλησίασα, τον κοίταξα, τι είναι αυτό? Σαν παιχνίδι μοιάζει, κουνάς τις πλευρές και ανακατεύεις τα χρώματα. Αυτό είναι όλο. Τότε όμως μου ήρθε μια απίστευτη σκέψη ότι ο κύβος του Ρούμπικ είναι ένα κομμάτι που ήρθε από τον κόσμο του Super Mario, επειδή τα πίξελς έμοιαζαν με κουτάκια του κύβου, ότι δηλαδή ο Super Mario και όλος ο κόσμος του ήταν φτιαγμένος από κύβους του Ρούμπικ. Τότε γεννήθηκε για μένα μια τρελή συνήθεια. Να μαζεύω κύβους, να τους ανακατεύω, να τους στιβάζω και να φτιάχνω περίεργα σχέδια, περίεργους κόσμους, δικούς μου κόσμους. Μου άρεσε τόσο η ελευθερία που ένιωθα ανακατεύοντας τους κύβους του Ρούμπικ. Δεν ακολουθούσα τους κανόνες, αλλά τι σημασία είχε, αφού η παιδική φαντασία μου τους ξεπερνούσε φτιάχνοντας αμέτρητα πράγματα, βρίσκοντας χώρο να δημιουργήσει και να εκφραστεί. Αυτό που θα έλεγες να το βάλουμε? Καθώς πέρασαν τα χρόνια, έμαθα να λύνω τον κύβο του Ρούμπικ και έγινε κομμάτι μου. Όπως και εγώ δικό του, με έναν πολύ περίεργο τρόπο, μιας και χιλιάδες άνθρωποι έμαθαν να τον λύνουν και τον αγάπησαν μέσα από μένα. Χιλιάδες ιστορίες, χιλιάδες ζωές που συνδέονται γύρω από αυτό το παιχνίδι. Ίσως το πιο ενδιαφέρον γεγονός που αφορά τον κύβο του Ρούμπικ είναι πως, όπως και να είναι ανακατεμένος, μπορεί θεωρητικά να λυθεί με 20 κινήσεις. Και φυσικά το αποτέλεσμα της λύσης είναι πάντα το ίδιο. Ένα χρώμα σε κάθε πλευρά. Απ' την άλλη μεριά, ξέρετε με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορεί να ανακατευτεί? Έλενα, τι θα έλεγες? 60-70. Λοιπόν, έπεσες κοντά. 43
πεντάκις εκατομμύρια. Ο κύβος του Ρούμπικ έχει λίγο περισσότερους από 43 πεντάκις εκατομμύρια διαφορετικούς συνδυασμούς. Μιλάμε για ένα νούμερο, 1,43 και 18 ψηφία. Ένας αριθμός που δεν μπορεί να χωρέσει στο ανθρώπινο μυαλό. Φανταστείτε το εξής. Αν κάναμε έναν διαφορετικό συνδυασμό για ανά ένα δευτερόλεπτο, μέσα σε μία εβδομάδα θα φτάναμε το 1 εκατομμύριο διαφορετικούς συνδυασμούς. Για να πλησιάσουμε όμως το 1 δις θα χρειαζόταν 31 ολόκληρα χρόνια. Που σημαίνει ότι ακόμη και αν είχαμε όλους τους ανθρώπους της γης να μας βοηθάνε κάνοντας το ίδιο πράγμα, και πάλι δεν θα φτάναμε ούτε τους μισούς από τους πιθανούς συνδυασμούς. Φανταστείτε επίσης ότι αν βάζαμε ένα κύβο του Ρούμπικ για κάθε συνδυασμό που υπάρχει τον έναν πάνω στον άλλον, θα έφταναν τα 260 έτη φωτός. Αν πάλι τους βάζαμε δίπλα-δίπλα, θα κάλυπταν όλη την επιφάνεια της γης 300 φορές. Πού λες να βάλουμε αυτό το κουτί, τον κύβο, δεξιά ή αριστερά? Από μια διαφορετική οπτική, λοιπόν, το να μπερδεύεις ένα κύβο του Ρούμπικ είναι πολύ πιο ενδιαφέρον από το να τον λύνεις. Γιατί με την παραμικρή κίνηση δημιουργείς κάτι που σχεδόν σίγουρα δεν έχει ξαναυπάρξει. Και όλα αυτά, τα τρελά γεγονότα που συζητάμε εδώ και λίγη ώρα, αφορούν έναν και μόνο κύβο. Φανταστείτε λοιπόν τι γίνεται με τους 24. Έλενα, συγχαρητήρια. Έφτιαξες κάτι μοναδικό. Και καθώς το κοιτάζω, σκέφτομαι πόσο μοιάζουμε οι άνθρωποι με κύβους του Ρούμπικ. Τόσο ίδιοι και τόσο διαφορετικοί ταυτόχρονα. Τόσο απλοί και τόσο πολύπλευροι. Τόσο μοναχικοί και τόσο αλληλοεξαρτώμενοι. Σαν ταπεινά κουτάκια μπλεκόμαστε και αλληλοεπιδρούμε, παίζοντας το παιχνίδι αυτού του παράξενου κόσμου. Μικρά πίξελς μιας μεγαλύτερης εικόνας που δεν μπορούμε να διακρίνουμε, γιατί τρέχουμε, αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, μαζεύουμε power-ups και προσπαθούμε να είμαστε ήρωες για αυτούς που αγαπάμε. Πολλές φορές όμως, έχοντας την προσοχή μας στο σημαίακι του τερματισμού, χάνουμε όλα αυτά που έχουν σημασία. Τα coins. Ανεκτήμητες στιγμές που αξίζει να ζεις. Το power-up μιας αγαπημένης αγκαλιάς. Και τα μανιτάρια. Ένας καθρεφτισμός που αντανακλά το πόσο μεγάλοι μπορούμε να γίνουμε πιστεύοντας σε ένα όνειρο. Πιστεύοντας στον εαυτό μας. Είναι αλήθεια. Είμαστε λιγότερο σημαντικοί από ό,τι νομίζουμε και πολύ περισσότερο σημαντικοί από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Και όταν το αντιληφθούμε αυτό, κάτι μαγικό θα συμβεί. Συμβαίνει. Αλλάζει η οπτική και κάτι πραγματικά μοναδικό μας αποκαλύπτεται. Κάτι από τη μεγαλύτερη εικόνα. Μαγεία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γερίνο. Ο κύβος του Ρούμπικ δεν είναι απλώς ένα παιχνίδι, ούτε ένας γρίφος. Είναι ένα σύμβολο. Μια υπενθύμηση ότι οι αόψεις αυτής της ζωής είναι πραγματικά αμέτρητες και ασύλληπτες για την αντίληψή μας. Μια τέτοια υπενθύμηση δεν πρέπει να μας τρομάζει, αλλά να μας απελευθερώνει και να ανοίγει τους νοητικούς ορίζοντες. Τότε, εκεί ακριβώς ξεκινάει η πραγματική μαγεία και λέγεται ζωή. Παίξτε μαζί της. Ευχαριστώ.